Εδώ δούλοι, εδώ ελεύθεροι, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες, αρχιερείς, ιερείς, όλοι εδώ, ξάπλα, τέζα, τάβλα. Εδώ θα έρθουμε όλοι. Θα έρθει μια μέρα που θα ξαπλώσουμε εδώ έτσι, κάτω. Θα ξαπλώσουμε εδώ κάτω, τάβλα έτσι, τάβλα. Κάτω και τα σκουλίκια να τρώνε. Έτσι εδώ κάτω θα ξαπλώσουμε όλοι. Τι κάνετε εκεί κάτω ρε? Σηκωθείτε! Σηκωθείτε! Δεν σηκώνεται κανένας. Θέλετε σπίτι τάφο σπίτι θέλετε μαρμάρινα με πορτούλα και τα λοιπά ναι. Σας φάγανε τα σκουλίκια σας φάγανε. Τέος Υπουργός, ξάπλα κι αυτός. Εδώ είναι η κατοικία μας. Εδώ θα έρθουμε όλοι. Βλέπω κάτι κοράκια πετάνε από πάνω. Εδώ θα έρθουμε όλοι. Θα ρίξει έναν υπνάκο εδώ τώρα. Εδώ θα ξεκουραστούμε. Έχουμε εδώ χρόνια να ξεκουραστούμε μέχρι να σαλπίσει σάλπικα. Και όταν σαλπίσει σάλπικα θα σηκωθούμε να πούμε Κύριε μου, δόξα σου Κύριε μου. Θα έχει έρθει ο Κύριος για να πάμε στη βασιλεία του. Και θα τον δοξάζουμε και θα πούμε Κύριε δόξα σου, έτσι θα γίνει η κοινή Ανάσταση. Εδώ. Μπορείτε να πείτε εδώ, να πίνετε το καφεδάκι σας και να αναλογιστείτε τι σας περιμένει για να μετανοήσετε. Πρέπει να κάνετε συχνά βόλτες στα κημητήρια για να βλέπετε τι σας περιμένει. Βλέπετε εδώ μάρμαρα. Κάθονται μάρμαρα, γυαλίζουν μάρμαρα, φτιάχνουν μάρμαρα και από κάτω σκολίκον βρώμα και δυσοδεία και όλοι θα έρθείτε στα κυπαριστάκια.